πλαστογραφούσαν τα γκάλοπ και βγάζανε 0 Λεβέντης. 0 οι ώρες τους να πεθάνουνε. Πρώτη φορά ζητώ από το Θεό να με ακούσει. Να πεθάνουν οι προδότες της Δημοκρατικής Ελλάδας, οι προδότες των οστών του Ελευθερίου Βενιζέλου και του Γεωργίου Παπανδρέου. Κάποια ζώα δεν με πιστεύανε, τώρα θα με πιστέψουν ευτυχώς και τα ζώα. Χαίρομαι που κλείνουν το κανάλι 67, κλείνουν και τον τάφο τους, κλείνουν και τον τάφο τους, κλείνουν. Φασισμός, προδοσία, εσχρή κι δυο, κυρίες και κύριοι, κάτοικοι της Ελλάδος. Στις 10 του Οκτώβρη δεν αναμετριέται η Ένωση Κεντρών με το βρωμερό δεξιό κόμμα και το βρωμερό πασοκικό κόμμα. Αναμετριέται η ηθική με την ανηθικότητα, αναμετριέται το δίκαιο με το άδικο. Το βράδυ σήμερα 8 η ώρα όλοι στην οδό Χαλκοκονδύλη 9.